Δεν θα μπεις εδώ και σήμερα θα παίξουμε το Skyblock, το Minecraft. Πολλοί φίλοι μου με λένε άντε Βαμπή, πότε θα συνεχίσεις το Skyblock, και είπα σήμερα να συνεχίσω το Skyblock. Να συνεχίσουμε με το Βαμπή. Μας έχουν σπάσει τα νεύρα, δεν πειράζει. Φύτεψα κι άλλα, καλό είναι. Να έχουμε πιο πολλά. Και από εκεί η αρένα που είχαμε κάνει. Και... κάνουμε μια μάχη. όχι, τώρα τα σπίτια είπαμε θα κάνουμε. Θα θες να κάνουμε σπίτια. Δεν ξέρω αν είναι αυτό. Περιμένω. Θα κάνουμε μάχη. Όχι τώρα. Έδειξες τον κόσμο. Ναι, αλλά εγώ δεν έχω πάρει ακόμα. Παιδιά, αυτό το πήρα επειδή... Α! Μπες να χαραμίσω κι εγώ μερικά. Για ποια πράγματα. Να πάρω κι εγώ κανένα πράγμα. Ναι, αλλά δεν θα κλέψεις, γιατί σε βλέπω που γελάς. Όχι, δεν γέλασα. Με τα λεφτά θα πάρω, να ξέρεις. Ναι. Θα τα κάνω κανονικά εμένα. Ωραία. Περίμενε. Θα τα αφήσω τα emeralds μέσα στο chest. Δεν τα αφήνουμε, τα ρίχνουμε στην λάβα για να είναι 64 και 64. Πολλά. Πολλά έκανα, δεν πειράζει, πολλά είναι. Άντε, μπες Όλα create. αυτά να τα πετάξω. Όχι, εγώ θα το κάνω. Μπες create. Ναι, να τα πετάξω λίγο γιατί θα πουληθούν έτσι και αλλιώς. Όχι τώρα, άντε. Μπες create. Μισό λεπτό. Τι λέει, θα μπεις? Θα σκάσεις. Πάρω μερικά πράγματα. Μπήκες. Ναι. Πρέπει να σε βλέπω να το πετάσουμε. Αυτά είναι όλα, 64 και 64, όλα Ναι, τα ξέρω. Και αυτό είναι το 42 είναι. 49. Θα Πήγαινε πάρω. και πέσε. Περίμενε ρε, να τα πάρω αυτά που είχα. Θέλω. Θα πάρω Θέλω κι εγώ να πάω να δω ένα diamond. Γιατί πήρες δύο. Έτσι παίρνει πάντα. Αυτό. Το αφήνω στο chest. Λοιπόν, θα κάνω 4. Και θα πάρω και ένα για το κεφάλι. Λοιπόν, Θα πάρω και ένα για το κεφάλι. Γιατί μέχρι τώρα έχω... πόσα πράγματα έχεις. Αυτά εδώ έχω κάνει. Οπότε θυσιάζω τα 2,64 θυσιάζω. Λοιπόν, θα πάρω κι εγώ ένα κεφάλι. Έχω θυσιάσει. Μου έχουν μείνει. Το παίρνω και τις μπότες και είμαι εντάξει. Θα θυσιάσω κι εγώ. Οπότε τα θυσιάζω και... Κοίτα, εγώ αυτό τα θυσιάζω. Ωραία, εγώ πάω να τα βάλω εκεί πέρα. Εγώ τα κοινώ. Να πάρω και αυτά εδώ που είχα αφήσει μέσα στο chest. Ναι, ξέχασα να πάρω και τις μπότες μου. Έχω θυσιάσει και για μπότες.
Full diamond. Ναι, θυσίασα πάρα πολλά. Πώς έφυσες κι εγώ τώρα. 5 blocks χαραμίζω. Από emerald. 45 φτάνουν για παντελόνι. Έχω 45. Εγώ έδωσα καμία εξαιρετικά. Γεια. Είναι τις μπούτσες. Λοιπόν, επειδή είχα θυσιάσει πριν, το είδες, Άντε, βγες. Μισό λεπτό. Δεν θα φύγουν έτσι κι αλλιώς. Εσύ πρέπει να τα πετάξεις. Άντε βρε, μπες survival και... Και θα ψηφίσω. Συνεχίζουμε το βιντεάκι. Και παιδιά, ναι. Τα πήραμε. Αγοράσαμε. Να ξέρετε, δεν θα παίρνουμε από το creative, έτσι απλώς έχουμε θυσιάζουμε τα πράγματα. Τι μας λέει το δουλάκι cheaters. Θα έρθεις. Πετάμε. Πού να έρθω? Στην αρένα. Τώρα θα κάνουμε τα σπίτια. Να κάνεις και κάτι άλλο. Τι? 2 μπλοκ να το βάλεις. Την αρένα. Μια χαρά είναι. Ναι, εγώ δεν πέφτω από έξω, να ξέρεις. Αυτό δεν πέφτει, μια χαρά είναι. Δεν θα το κάνουμε από εκεί τα σπίτια. Την αρένα κάνω έξυπνε. Όχι, δεν καταλάβεις, εγώ θα βάλω βάχτες από γύρω. Για να μην πετάω για να Δεν μας λέω το αυτό. Κάνω και τέτοιο. Κάνω από εδώ, γιατί άμα σε κάνω ένα knockback έτσι μπορείς να πέσεις. Δεν χρειάζεται, άσο, θα βάλω και άλλο φράχτη από πάνω. Καλά, εγώ το ολοκληρώνω. Θα κάνω ένα μικρό edit. Συνεχίζουμε το βίντεο. Τελικά το σπίτι πότε θα το κάνουμε? Μπορούμε να βάλουμε και τον diamond από απέναντι. Ωραίο βγαίνει. Ναι, μια χαρά. Πάμε. Θέλω να κάνουμε τα σπίτια. Εγώ θα κάνω ένα ξεκούι να πάω να κόψω. Να πάω να κόψω ξύλο. Έτσι. Είναι το τσεκούι. Όλα μου να κόψω πέρα άντια μου. Πέρασες από πάνω. Α, sorry, το ξέχασα αυτό. Sorry, φέρει. Ξέχασα ότι γίνεται αυτό εδώ το effect. Πώς θα τους περάσω από το άλλο και από το μπλοκ του που σκάβει ο άλλος. Καλά. Κόψουμε ξύλο. Όντως για τέτοιο, για Skyblock έχουμε πολύ ξύλο. Ναι. Χάρη σε αυτό που έφτιαξα. Θα κάνω ένα edit και μόλις συνεχίσω το βίντεο θα έχω κομμένα θα έχω κόψει όλα τα δέντρα. Και τώρα που συνεχίζω το βίντεο έχω κόψει όλα τα δέντρα όπως βλέπετε, όπως σας είπα και πριν.
Σαμπλίνγκ. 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 Δώστε κι άλλο σαμπλίνγκ. Σε σαμπλίνγκ. Σε σαμπλίνγκ. Πολλά φέρει φίλε. Και Ξέρω. το στέβλο που... Α, πήρα κόκλι. Φέρ' το μου. Καλό. Πήρα και μηναρά. Α, κι άλλο μήλο. Κι εγώ. Εγώ έχω 2 μήλα. Μπράβο σου. Κι άλλο μήλο. Μήλο. Α, στο δικό μου είναι. Μπράβο. Εσύ είναι το πήρε. Δεν το πήρα εγώ. Ένα πάρε τα σαπλίνγκ. 2 είναι. Έχουμε άλλο μπέρ. Όχι. Νομίζω. Έχουμε 24 ακόμα και ένα που έχω τώρα 25. Γιατί έσκαψες δεν. Δεν έσκαψα. Το είχα ήδη έτοιμο στο σπίτι, βάλω και εδώ για να μεγαλώσει το τρύπανο. Και 2 μήλα που έχουμε καλά είναι. Θα το πάμε Και κάτω. εγώ έχω 2 μίλια. Πάμε. Πόσα είναι όλα μαζί τα μήλα που έχουμε. Ω, 7. Μπράβο μας. Και τώρα θα σας γράψω κάτι στο μη βλέπετε. Και θα αρχίσει το παιχνίδι μόλις Θα τώρα. βγει Chris via το Rocky Balboa. Rocky Balboa. Το Rocky Balboa είναι που είχε συμμαχτές. Το είναι έξυπνα. Δεν έχει το καλό, το λέω και Απόλλω! Ωραία. Πόσο ποντάρεις. 9. 9, Ωραία. 2, 3. Πάλι έχασα. Το κράνος έτσι στο κάτω. Πού κάτω. Το πόνο. Ψεύτη, άντε φέρτε. Μα το Θεό, δεν έχω τίποτα, να. Μόνο τα δικά μου έχω. Θα το πάρουμε πίσω. Περίμενε, πάμε εδώ. Μα το Θεό, Βίκτορ. Πάντως ανοίξει. Περίμενε. Μόνο ένα παίζεις ρε. Να πάρω τα 9 ένεργα. Α, κι άλλο θέλει. Έχει φυλάκι. Μου λείπουνε 2. Αυτό σου λέγα. Άνα το. Να το ένα. Το άλλο όμως το... Πώς έπεσε ρε. Το έβλεπα από εκεί που έφυγε. Κάτω. Δεν πειράζει. 1, 2, 3. Δεν πειράζει. Έπεσαν και εγώ. Αλήθεια. Ναι. Έπεσαν οι μπότες σου. Πόσα είχες στοιχηματίσει. Σοβαρά ρωτήσα. Μιλάμε. Όλα σου βάκουν σήμερα. Να, δεν τα έχω. Κοίτα. Πόντζεν δόμισες μέσα στον τζες. Λάκα κάνω. Δεν πειράζει. Πώς έχεις ποντάρει. Βασικά για την πλάκα το παίζαμε το τελευταίο. Ναι. Ένα συνήθισα 2-0. Εδώ θα σταματήσουμε το βίντεο. Like. Αφήστε ένα comment κάτω. Και Yes. κάντε ένα subscribe άμα δεν είστε subscribe. Και μέχρι την επόμενη φορά. Γεια σας από εμάς. Bye.